Κανόνες de l'Hopital. Όταν θέλω να υπολογίσω όρια της μορφής φ προς gχ με το χ να τίνει στο χ0 ή συν άπειρο και μείον άπειρο, σε περίπτωση που έχω απορριζοστία της μορφής 0 προς 0 ή συν πλην άπειρο προς συν πλην άπειρο, τότε αν το όριο του λόγου των παραγόγων του αριθμητή και του παρονομαστή υπάρχει, θα ισχύει λιμ χ τίνει στο χ0 φ προς g του χ, θα είναι ίσο με λιμ f τόνος χ προς g τόνος χ, χ τίνει στο χ0. Βασική προϋπόθεση είναι να υπάρχει το δεύτερο όριο. Το όριο αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και το θεώρημα αυτό μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για πλευρικά όρια και μπορεί να χρειαστεί να το εφαρμόσω και περισσότερες από μία φορές. Παράδειγμα, να υπολογιστεί το όριο χ δίνει 1, ln χ προς χ τετράγωνο μείον 1. Παρατηρώ ότι το συγκεκριμένο όριο είναι απορριζοστία 0 προς 0, άρα εφαρμόζονται L'Hopital και θα έχω λιμ χ δίνει 1, ln χ παράγωγος προς χ τετράγωνο μείον 1 παράγωγος και γίνεται 1 προς χ προς 2χ και αυτό τώρα μας κάνει ένα δεύτερο.